Καλώς ήρθατε στο 12ο επεισόδιο. Σήμερα ολοκληρώνουμε την καταγραφή των αεροπλάνων που εισήλθαν σε υπηρεσία, μέχρι και το 1939. Το Dornier 22 ήταν ένα αεροπλάνο ναυτικής και στρατιωτικής συνεργασίας που αναπτύχθηκε στη Γερμανία τα μέσα της δεκαετίας του 1930. Αν και διέθετε αρκετά καλές επιδόσεις, προορίζονταν εξ αρχής για εξαγωγές, με αποτέλεσμα να κατασκευαστούν λιγότερες από 30 μονάδες, που υπηρέτησαν με την Ελλάδα, τη Ιουγκοσλαβία και τη Φιλανδία. Τα 12 ελληνικά αεροπλάνα παραλήφθηκαν για εκτέλεση αποστολών ναυτικής συνεργασίας εφοδιασμένα με πλωτήρες. Οι παραδόσεις καθυστέρησαν εξαιτίας αλλαγών που επέβαλε η αεροπορία στον εξοπλισμό τους, όμως η έναρξη του πολέμου βρήκε το σύνολό τους, ενταγμένο στη 12η μοίρα ναυτικής συνεργασίας. Η σταδιακή απομείωση των αεροσκαφών αναγνώρισης, αλλά και η βρετανική εμπλοκή που εξασφάλιζε ως ένα βαθμό τις θαλάσσιες οδούς του Αιγαίου, οδήγησε στην αφαίρεση των πλωτήρων και υιοθέτηση συμβατικού συστήματος προσγείωσης σε 6 από αυτά. Με τη δεύτερη μοίρα στρατιωτικής συνεργασίας πλέον, και βάσει την Κοζάνη, προσπάθησαν να καλύψουν τις αυξημένες ανάγκες, αλλά χωρίς ιδιαίτερη επιτυχία, καθώς πριν τη γερμανική επίθεση, είχαν ξεκινήσει εργασίες επαναφοράς των πλωτήρων. Ένα αεροπλάνο κατέφυγε στην Αίγυπτο, αλλά δεν πρόλαβε να αξιοποιηθεί γιατί καταστράφηκε σύντομα σε προσθαλάσσωση. Η οικογένεια των Ποτέζ 630 σχεδιάστηκε ως μια τεχνολογικά προηγμένη πλατφόρμα, με εκδόσεις καταδίωξης, αναγνώρισης και βομβαρδισμού. Η αεροπορία επέλεξε την έκδοση 633 ως οικονομικότερη πρόταση αύξησης του συνολικού αριθμού των υποπρομήθεια βομβαρδιστικών. Τα ελληνικά αεροπλάνα θα είχαν επιπλέον τροποποιήσεις και προσθήκες, και θεωρητικά θα ήταν τα πληρέστερα που θα κατασκευάζονταν. Δυστυχώς ο χρόνος δεν λειτουργήσε υπέρ της αεροπορίας, καθώς τα αεροσκάφη που παραλήφθηκαν είχαν τεράστιες ελλείψεις σε εξοπλισμό, και μόνο το φιλότιμο και η ευρηματικότητα των τεχνικών κατάφερε να τα καταστήσει αξιόμαχα. Αλλά και οι αριθμοί που παραδόθηκαν δεν ήταν οι προβλεπόμενοι, καθώς από τα 24 αεροσκάφη της παραγγελίας, τα 11 δεσμεύτηκαν από τη Γαλλία, εξαιτίας της γερμανικής εισβολής, και ένα κατέπεσε στην περιοχή της Κοπαΐδας, κατά την πτήση παράδοσής του. Διαθέτοντας περιορισμένες δυνατότητες, έλαβαν κανονικά μέρος στις επιχειρήσεις του 40-41, εκτελώντας αποστολές αναγνώρισης και βομβαρδισμού, μέχρι την καθήλωσή τους από έλλειψη ανταλλακτικών. Το Avro Anson ήταν προϊόν εξέλιξης, σύμφωνα με την απέτηση της Βρετανικής αεροπορίας, για ένα αεροσκάφος παράκτειας επιτήρησης, αλλά όπως συνέβη με αρκετά σχέδια των μέσων της δεκαετίας, ξεπεράστηκε σχεδόν άμεσα από τη ραγδαία εξέλιξη της αεροπορικής τεχνολογίας, αναλαμβάνοντας στη συνέχεια πλήθος δευτερευόντων αποστολών. Ο ρόλος που επιθυμούσε να αναθέσει, στα 12 αεροπλάνα που προμηθεύτηκε η πολεμική αεροπορία το 1939, ήταν η εκπαίδευση των πληρωμάτων των υποπρομήθεια βομβαρδιστικών. Η κήρυξη του πολέμου τα μετέθεσε στη 13η μοίρα ναυτικής συνεργασίας, και με τη συνθηκολόγηση, 5 μονάδες κατάφεραν να διαφύγουν στην Αίγυπτο, συνεχίζοντας από τη Μέση Ανατολή τη μάχη κατά των δυνάμεων του άξονα. Η απόσυρση τους το 1942 δεν σήμανε και το τέλος της ελληνικής διαδρομής των Άνσον, καθώς το 1947, 24 μονάδες παραδόθηκαν από τους Βρετανούς. Χρησιμοποιήθηκαν μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 50 ως ελαφρά μεταφορικά και για νυχτερινούς βομβαρδισμούς, ενώ 2 μονάδες είχαν τροποποιηθεί για μεταφορά τραυματιών. Ο στόλος των αεροπλάνων στρατιωτικής συνεργασίας έχριζε άμεσης αντικατάστασης και η επιλογή ήταν η προμήθεια του Hensal 126. Εκτός της αγοράς των 16 μονάδων, εξασφαλίστηκαν και τα δικαιώματα εγχώριας κατασκευής, με το κρατικό εργοστάσιο αεροσκαφών να προετοιμάζεται για τη συναρμολόγηση 32 επιπλέον, αλλά η έλλειψη κινητήρων πάγωσε τη διαδικασία. Παρά τα προβλήματα επάρκειας ανταλλακτικών, ήταν το πληρέστερα εξοπλισμένο αεροπλάνο, από όσα αγοράστηκαν από τα μέσα της δεκαετίας του 1930 και μετά, δρώντας με επιτυχία σε αποστολές παρατήρησης και ελαφρού βομβαρδισμού. Στις 30 Οκτωβρίου 1940, μετά από εμπλοκή 2 Hensal με 5 Ιταλικά Fiat, ο χειριστής αρχισμηνίας Λεωνίδας Τσάντας πραγματοποίησε αναγκαστική προσγείωση του χτυπημένου αεροπλάνου στο ύψωμα προφή της Ηλίας του νομού Καστοριάς. Με την προσγείωση αντιλαμβάνεται ότι ο παρατηρητής υποσμηναγός Ευάγγελος Γιάνναρης είναι νεκρός από τα πυρά των εχθρικών καταδιοκτικών. Ήταν ο πρώτος από τους 49 νεκρούς αεροπόρους του Ελληνοϊταλικού πολέμου. Φτάνοντας στο τέλος της δεκαετίας, συμπερασματικά η χρονική περίοδος 1930-1939 χαρακτηρίζεται από την προσπάθεια ποσοτικής και ποιοτικής αναβάθμισης της αεροπορίας, ειδικά κατά το δεύτερο μισό της. Δυστυχώς το πλάνο δεν πρόλαβε να υλοποιηθεί στο σύνολό του και διακόπηκε από την Ιταλική εισβολή.
Κάποια σχέδια δεν προχώρησαν, κάποια άλλα έμειναν ημιτελή και πολλά από όσα φαινομενικά ολοκληρώθηκαν, είχαν σημαντικές ελλείψεις. Συνολικά εισήλθαν σε υπηρεσία παραπάνω από 300 αεροσκάφη, 14 τύπων και 18 εκδόσεων, προσφέροντας ικανοποιητική, αλλά όχι την επιθυμητή αεροπορική ισχύ. Σύντομα, άνθρωποι και μηχανές θα κληθούν να δώσουν την υπέρτατη μάχη εκ των ενόντων. Η αεροπορική δεκαετία του 1940 ξεκινά στο επόμενο επεισόδιο.